σπίτι, νηστεία! Δεν έχουμε λεφτά! Δεν έχουμε λεφτά! Όχι νηστεία! Νηστεία! Μη σαν να κοστήρες το κρέας και όλες τις μπριζόλες. Βασίλη! Μην τι κάνεις, θα έχετε επόμενη! Έχουμε οικονομική κρίση και σαν την ανιστεύετε τρώτε μπριζόλες! Τι νομίζετε, είστε πιο έξυπνοι από τους άλλους! Για να μην νομίζετε ότι η Μέτσε δεν σας σκέφτεται. Ναι. Η Παραγγελία για αυτό το ροπάκι του 2 είναι έτοιμη. Ναι, φέρτε τη, ναι. Ορίστε την παραγγελία σας. Καλά, πάσε. Τώρα θα δείτε τι σημαίνει νηστεία. Τώρα θα δείτε τι σημαίνει σαρακοστή. Λίτσες. Κοιτάξτε, ή πολυτέλεια. Και τα ραμάς, τι άλλο θέλετε. Άντε, πάτε. Πάμε πίσω. Λοιπόν, καλή σας όρεξη και τα λέμε. Μην κουνήσει κανείς. Μην κουνήσει κανείς!